Αχ, τι ωραία. Υποδοχή, ευχαριστούμε. Καλώς ήρθατε, παιδιά. Καλώς σας βρήκαμε. Χρόνια πολλά σε όλους. Όπως έχετε καταλάβει, κάνουμε ένα ζέσταμα για την Ανάσταση αυτή τη στιγμή. Καλή Ανάσταση. Άντε να τη δούμε. Είστε έτοιμοι, ρε παιδιά, είστε έτοιμοι. Ακούω λίγο ήσυχους σας ακούω. Σαν άλλη μία ζερό. Είστε έτοιμοι! Πάμε να το πάψουμε το τελεκούνι. Όχι, πάμε να ανεβούμε λίγο πιο ψηλά. Για τον Καλούς που έχει τα οικένειά του να έχει καλές δουλειές και να είναι πάντα μέσα στην τρελιά. Και το πάρτι αρχίζει κάπως τρελά, αρχίζει κάπως λίγο λοκά.